Καλημέρα σας. Για μία ακόμα χρονιά φέτος, τέταρτη συνεχόμενη, η Εκκλησία μας εξέδωσε έναν ημεροδείκτη που στο εξώφυλλό του έχει, πάντα κατά την προσωπική μου άποψη, μία αιρετική εικόνα, την οποία έχω αποκαλέσει Αγία Τετράδα. Ξαναλέω τι είναι αυτό που με ενοχλεί σε αυτήν την εικόνα και γιατί την αποκαλώ αιρετική. Έχω εξηγήσει πολλές φορές τη γνώμη μου για ποιον λόγο δεν τη θεωρώ ορθόδοξη. Δεχόμαστε τον Θεάνθρωπο Ιησού Χριστό ως ένα πρόσωπο, έχοντας δύο φύσεις, την ανθρώπινη και τη θεϊκή φύση. Οι φύσεις όμως γνωρίζουμε ότι δεν εικονίζονται. Άρα αυτό που εικονίζεται, που αγιογραφείται, είναι το πρόσωπο. Όταν λοιπόν σε μία απλή εικόνα, το λέω για να γίνει ξεκάθαρο αυτό που εννοώ, όχι σύνθετη, σε μία απλή εικόνα, αγιογραφείς το ίδιο πρόσωπο δύο φορές, είναι φυσικό να δημιουργείται θέμα. Ας το δούμε λίγο διαφορετικά. Μπορεί κάποιος να πάρει το κινητό του και να βγάλει φωτογραφία, παραδείγματος χάρη, τη μητέρα του, και αυτή να εμφανιστεί δύο φορές στην φωτογραφία. Φαντάζομαι πως θα συμφωνήσουμε όλοι ότι αυτό δεν γίνεται. Μπορεί κάποιος να βγει φωτογραφία δίπλα από τη μητέρα του και η μητέρα του την ίδια στιγμή να τον έχει και ως βρέφος στα χέρια της. Και εδώ πιστεύω ότι περισσότεροι θα πούμε πως όχι. Αυτό υποστηρίζω με όσα λέω. Δεν μπορείς ένα πρόσωπο να εικονίζεται δύο φορές, δεν γίνεται ένα πρόσωπο να εικονίζεται δύο φορές σε μία εικόνα, σε μία φωτογραφία αν θέλετε. Οι εικόνες είναι τρόποτινά φωτογραφίες μιας άλλης εποχής. Άλλο είναι αν πρόκειται για σύνθεση πολλών εικόνων σε μία και άλλο μία εικόνα, ένα θέμα. Δείτε ένα βιντεάκι για να γίνει πιο κατανοητό αυτό που θέλω να πω. Αυτό το βίντεο δείχνουν ξένους γνωστούς ηθοποιούς που αγκαλιάζουν τον εαυτό τους. Στη μία πλευρά ως νεαροί σε ηλικία και στην άλλη πλευρά ηλικιωμένοι όπως είναι στις ημέρες μας, όσοι ζουν τουλάχιστον. Όσοι βλέπετε ταινίες ή πηγαίνετε σινεμά θα τους ξέρετε. Το βίντεο αυτό είναι ψεύτικο. Είναι δημιούργια τεχνητής νοημοσύνης, διότι δεν γίνεται το ίδιο πρόσωπο να εικονίζεται και ως νεαρός και ως ηλικιωμένος την ίδια στιγμή. Ένας αδερφός, προσπαθώντας να δικαιολογήσει αυτήν την αιρετική, κατά τη γνώμη μου, εικόνα της στέψεως, μετά του Θείου Βρέφους, μου είπε το εξής: άρα και η εικόνα του άξιου νηστή είναι αιρετική. Μάλιστα, έχει ενδιαφέρον. Του ζήτησα να μου στείλει δείγμα ποια εικόνα εννοεί για να τη δω και εγώ ίδιος, και μου έστειλε αυτήν εδώ. Και όπως βλέπετε γράφει: το σύθρονο στεφανώνει την μητέρα του Θεού, του Χριστού, Επειδή όμως ήταν κάπως σκοτεινή, λιγάκι θολή και πιθανόν κομμένη και ραμμένη στα μέτρα του αδερφού, έκανα αναζήτηση και τη βρήκα ολόκληρη, όπως βλέπετε, και πιο φωτεινή. Αμέσως στράφηκα στον αδερφό και του είπα: για να μην το πω δημόσια και σε προσβάλλω, ή σκέφτεσαι πονηρά ή με αφέλεια. Η εικόνα που μου έστειλες δεν έχει καμία σχέση με αυτή του ημεροδείκτη και ούτε ποτέ μου θεώρησα ως αιρετική την εικόνα του άξιον εστί. Δείτε και τις δύο εικόνες για να καταλάβετε τι εννοώ. Καταρχήν μου στέλνει ένα κοντινό πλάνο της εικόνας για να μοιάζει κάπως με αυτή του ημεροδείκτη και δεν στέλνει ολόκληρη την εικόνα. Η πραγματικότητα όμως δείχνει ότι δεν έχει καμία σχέση η μία εικόνα με την άλλη. Και συνεχίζω τη γραπτή συνομιλία μαζί του. Όπως έχω ξαναπεί, αδερφέ, άλλο σύνθεση εικόνας όπως αυτή που μου έστειλες και είναι ορθόδοξη, και άλλο σε μία απλή εικόνα δύο Χριστοί. Σε παρακαλώ, κατάλαβε τη διαφορά.
Βέβαια ο αδερφός μου έδωσε την άδεια να το δημοσιεύσω λέγοντας κάντε το δημόσια, κανένα πρόβλημα, ακριβώς το ίδιο είναι, οι δύο εικόνες δηλαδή. Ας δούμε όμως, είναι ακριβώς το ίδιο αυτές οι δύο εικόνες? Έχουμε την εικόνα του ημεροδείκτου, όπου η Αγία Τριάδα σε μία χρονική στιγμή τοποθετεί βασιλικό διάδημα, βασιλικό στέμμα στην Παναγία, την στεφανώνει. Τώρα, στην εικόνα αυτήν η Αγία Τριάδα δεν στεφανώνει την Παναγία, ως έγραψε ο αδερφός, αλλά μία στρογγυλή σφαίρα. Του εξήγησα λοιπόν ότι η σφαίρα δεν αναπαριστά μόνο τη γη, αλλά ολόκληρη τη δημιουργία, εφόσον ο τριαδικός Θεός ως δημιουργός είναι εκτός χώρου και χρόνου. Ευλογεί λοιπόν κατά κάποιο τρόπο η Αγία Τριάδα όλη τη δημιουργία. Δεξιά και αριστερά στην εικόνα υπάρχουν διάφοροι Άγιοι, προφήτες κτλ. Και στη μέση ως επιπλέον εικόνα η Παναγία με τον Χριστό βρέφος. Είναι δηλαδή ένα μοσαϊκό εικόνων, ως μια σύνθετη εικόνα όπως έχω πει, και δεν έχει καμία σχέση με την εικόνα της στέψεως. Πού λοιπόν είδε τη στέψη ο αδερφός, δηλαδή την τοποθέτηση βασιλικού διαδήματος, βασιλικού στέμματος στο κεφάλι της Παναγίας? Δεν γνωρίζω. Το κακό είναι ότι σε κάποιες περιπτώσεις δεν μπορούμε να παραδεχθούμε ότι κάνουμε λάθος. Όλοι μας, έτσι, βεβαίως και εγώ ίδιος. Όταν δείχνεις όμως στον άλλον ότι σφάλει και αυτός επιμένει στις απόψεις του, προσεύχεσαι για τον φωτισμό του αδερφού και παράλληλα εύχεσαι επίσης, αν εσύ κάνεις λάθος, να σε φωτίσει ο Θεός. Συνεχίζω και θα συνεχίζω να το λέω ότι μία τέτοια εικόνα δεν θα πρέπει να υπάρχει, διότι δημιουργεί πρόβλημα κατανόησης αυτού που βλέπουμε. Δείτε εδώ, έχουν αφαιρεθεί φωτοστέφανα, σταυρός, Άγιο Πνεύμα ως περιστερά κτλ. Αν ρωτήσεις κάποιον πόσα πρόσωπα βλέπεις σε αυτή την εικόνα, τι απάντηση θα δώσουμε? Ότι είναι 3 πρόσωπα? Όλοι βλέπουμε καθαρά ότι πρόκειται για 4 διαφορετικά πρόσωπα. Έτσι, δεν θίγουμε θέμα εικόνας Αγίας Τριάδος και τα λοιπά. Κάνουμε καμία εικόνα, αυτή την εικονίτσα, ας τη δούμε. Σαν εικόνα, σαν φωτογραφία να τη δούμε. Αν αφαιρέσουμε τώρα μόνο την Παναγία από την εικόνα και βάλουμε το Άγιο Πνεύμα, θα μείνουν 4 πάλι πρόσωπα. Το θέμα είναι ότι τώρα πρόκειται για 4 θεϊκά πρόσωπα. Υπάρχει τεράστιο λοιπόν πρόβλημα κατανόησης σχετικά με αυτή την εικόνα. Για ποιον λόγο? Ή δεν καταλαβαίνουν οι πολλοί τη θέση μου, ή εγώ είμαι ο στραβός και δεν βλέπω σωστά αυτό που βλέπουν οι άλλοι. Τι να πω. Αυτά τα λίγα για τώρα. Όποιος καλοπροαίρετα πάντα θέλει να γράψει τη γνώμη του ή τη γνώμη της, ας το κάνει στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο Θεός μαζί σας.